Καλησπέρα σε όλους, σε όλο το κοινό του GWA. Καλώς σας βρήκαμε και πάλι, έχει περάσει αρκετός καιρός. By the way, Silent Duelist στο μικρόφωνο, ως commentator για άλλη μια φορά, για άλλη μια σεζόν. Θα είμαστε εδώ να σας κρατάμε παρέα, ερχόμαστε μετά από ένα μεγάλο διάστημα αποχής. Και θα ξεκινήσουμε κατευθείαν με το J-Gaz. Τον GWA Champion. Έναν περήφανο, έναν μαχητικό Champion όπως ο J-Gaz. Καλησπέρα σε όλο το Greek Wrestling Association Fanbase για άλλη μια φορά. Επισήμως λοιπόν μετά από 2 χρόνια κάνουμε την επιστροφή μας, όχι στο Nexus, όχι σε άλλα κανάλια, αλλά εδώ που άρχισαν όλα, στο GWA Official Channel. Τώρα τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει πως ό,τι βλέπατε τότε δεν είναι τα ίδια με τώρα. 2 χρόνια έχουν περάσει από το τέλος του GWA και από τότε, λογικό είναι, έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Κάποια άτομα που ήταν τότε στο roster δεν είναι μαζί μας, είναι κάποια νέα faces στο roster, αλλά μέσα σε αυτά τα 2 χρόνια ένα πράγμα έχει μείνει ίδιο, και αυτό είναι το ότι ο J-Gaz κυριαρχεί οπουδήποτε έχει να κάνει με backyard wrestling. Είτε είναι στο GWA, είτε είναι στο Nexus, οπουδήποτε εγώ είμαι το νούμερο 1 άτομο που όλοι κυνηγάνε. Γιατί έχω αυτόν εδώ τον τίτλο. 2 χρόνια σχεδόν έχουν περάσει από όταν τέλειωσα τον Skull Rider στο WrestleFest και κέρδισα αυτό που μου άξιζε από την αρχή του GWA, και από τότε ξέρω ότι θα πείτε ότι μα Jay, το title reign σου δεν είχε και τόση ουσία, αφού ήσασταν κλειστοί το μισό χρόνο και έχεις καταφέρει να κάνεις μόνο 2 defend που δεν ήταν καν στο GWA. Εγώ εκεί θα πω το ότι ποιος καλύτερος να κρατάει αυτόν τον τίτλο στα δύσκολα του GWA, ακόμη και όταν ήμασταν κλειστά. Γιατί όπως είχα πει από την αρχή του GWA μέχρι και τώρα, είμαι ο μεσσίας αυτού του show και δεν υπάρχει καλύτερος από το να οδηγήσει αυτό το show στο μέλλον από εμένα. Οπότε αυτό δεν πρόκειται να σταματήσει. Και ξέρετε γιατί? Γιατί εγώ έχω νικήσει τον κάθε ένα που έχει μπει μπροστά μου. Είτε ήταν στην πρώτη σεζόν του GWA με Nick Turner, Alberto Brainer, Besmir, τον έναν τον άλλον, είτε ως champion. Τι έγινε στον Panos Inferno? Τον ισοπαίδωσα στον πρώτο του αγώνα. Τι έγινε στον Skull Rider? Στην επιστροφή του τον ισοπαίδωσα. Αυτό θα συνεχίσει να γίνεται για πάντα. Οπότε, είτε κάνει debut ο κάποιος, είτε επιστρέφει, ένα είναι σίγουρο, πως ο J-Gaz θα σε ποδοπατήσει, γιατί είμαι απλά τόσο καλός. Καλώς τα δέχτηκε ο Τζέι, όχι κάτι που θα ήθελε να ακούσει, η αλήθεια είναι. I made the devil run. I
I gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke so many bones, but none of them were ever my own. They were an army, I was alone. I broke so many bones. Τι! Τώρα θα ακούσω ένα για 2 λεπτά, γιατί από τη στιγμή που επέστρεψα δεν έχω πιάσει ακόμα μικρόφωνο στα χέρια μου και κάποια πράγματα που θέλω να πω. Νούμερο 1. Συγχαρητήρια που με κέρδισες στο Wrestling Fest, γιατί για πρώτη φορά στη ζωή σου πάλεψες παντελονάτα, πάλεψες τίμια και δεν χρησιμοποιήσεις πούστους τρόπους. Και μόνο για αυτό το match στο δίνω. Ένα αυτό. Συγχαρητήρια για το Wrestling Fest. Κάτι τέτοιο όμως, Jay, δεν έγινε στο τελευταίο μας στο Holiday Havoc. Πέρασε, είχα Jay, τότε εσύ είχα πάνω μου, με σπρώχνεις πάνω στο δικτυακό εκεί πέρα, μετά παίρνεις ένα pipe που το βρήκες από εκεί, το έχεις καβατζώσει, δεν ξέρω τι έχεις κάνει από την προηγούμενη μέρα, δεν ξέρω. Μου ποδοπάτησε το κεφάλι εδώ πέρα, μου κάνει stomp και παρέμενες πρωταθλητής με αυτό το μπουστικό τρόπο ξανά. Και όλοι ξέρουμε πως άμα δεν είχε γίνει αυτό το πράγμα, το θα στεκόμουν εγώ εδώ πέρα με αυτόν τον τίτλο και θα με έχεις διακόψει εσύ για να έρθεις rematch. Έλα, Τζέι. Και τι θες να πεις με όλα αυτά? Τι θες να πεις ότι εγώ σου χρωστάω title match? Σου χρωστάω title... Με ποια Παναγία σου χρωστάω title match? Για ποιο λόγο? Δεν σε έχω νικήσει μόνο μία φορά, σε έχω νικήσει 2 και ήταν για τίτλο. Είτε ήταν στο Wrestle Fest, είτε ήταν στο Holiday Havoc και θες να σου πω κάτι. Δεν με νοιάζει άμα σε νίκησα με οτιδήποτε λες εσύ πούστικο τρόπο. Γιατί νίκησα και στο Wrestle Fest και πήρα τον τίτλο και έκανα retain εναντίον σου. Οποτεδήποτε έχουμε παλέψει match, σκέψου το λίγο, θυμίσου, οποτεδήποτε έχουμε παλέψει εμείς οι δύο σε match, είτε είναι one on one, είτε είναι tag team, είτε είναι οτιδήποτε, όταν έχει περισσότερο σημασία δεν μπορείς να με νικήσεις. Δεν γίνεται. Δεν είσαι ικανός, αλλά δεν πειράζει, μην αγχώνεσαι, γιατί δεν μπορείς να είσαι όσο καλός, όσο κάποιος που είναι αποδεδειγμένα τέλειος. Γι' αυτό, τι σου προτείνω? Σου το λέω κανονικά σαν φιλική συμβουλή. Ξέρω ότι δεν είμαστε φίλοι, αλλά αυτό θα το έλεγα και σε ένα φίλο μου που τον πονάω και τον αγαπάω. Καλύτερα να μην με αντιμετωπίσεις για αυτόν τον τίτλο, γιατί θα φας τα μούτρα σου για 1000η φορά και μπορεί να σε στείλω και σε νοσοκομείο. Δεν υπόσχομαι τίποτα, αλλά μπορεί. Οπότε, για το δικό σου καλό, για την περηφάνεια σου και για την υγεία σου, τη σωματική και την ψυχική, αρνούμε την πρόκληση και σου το ξαναλέω, το κάνω για το δικό σου καλό και όχι για το δικό μου. Γιατί εγώ ξέρω τις δυνατότητές μου και τις ικανότητές μου. Από ό,τι φαίνεται εσύ δεν τις ξέρεις. Οπότε καλύτερα να κάνεις μια στροφή, να περπατήσεις εδώ πέρα, να γυρίσεις εκεί πίσω και συζητάμε άλλη φορά για το τι θα κάνεις εσύ. Εγώ πάω σε άλλα πράγματα. Εσύ μπορείς να κάτσεις να παλέψεις με τον Πάνω Inferno, μπορείς να κάνεις κάτι άλλο, μπορείς να αφήσεις το wrestling γενικά, να ξαναπάς να κρυφτείς όπως έχεις κάνει αυτά τα 2 χρόνια, μπορείς να πας να κάνεις φιλανθρωπίες, μπορείς να πας να δουλέψεις σε καλό σούπερ μάρκετ. Οπότε σου προτείνω να κάνεις οτιδήποτε άλλο παρά να με αντιμετωπίσεις για αυτόν τον τίτλο, γιατί σου το λέω από τώρα, δεν θα καταλήξεις καλά και το ξέρουμε και οι δυο μας. Οπότε, δυστυχώς, πρέπει να αρνηθώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξαναφύγω και να σε αφήσω μόνος εδώ πέρα να κάνεις ό,τι θέλεις. Δεν ζητάω απλά match, Jay, δεν ζητάω απλώς ένα match. Απαιτώ ένα rematch για το GWA Championship. Φοράς τη στολή σου, φοράω τα ρούχα μου, έχεις τον τίτλο εδώ πέρα. Το μόνο που λείπει νομίζω είναι να έρθει ένας διαιτητής, να χτυπήσει το καμπανάκι και σε 1/4 με 20 λεπτά περίπου θα στέκομαι εγώ εδώ πέρα ως ο νέος GWA Champion. Τι λες, Jay? Ένα ακόμα κεφάλαιο στην ιστορία του Jay Gatto του Skull Rider. Για άκουσε με λίγο. Ο Greek Nightmare με το Μεσσία. Ακόμα μια φορά. Δεν ξέρεις αυτή τη στιγμή σε τι βαθιά να βουτάς. Μπορεί να θεωρείς τον εαυτό σου καρχαρία, αλλά εγώ είμαι φάλαινος.
όπου εσύ νομίζεις ότι είσαι καλός, εγώ είμαι καλύτερος. Μπορεί να είσαι τίγρης, Απόδειξέ το! αλλά Αμέσως τώρα! Απόδειξέ το τώρα! Ότι είσαι καλύτερος από μένα! Βάλ' τον τίτλο on the line ακόμα μια φορά! Δεν το κάνεις γιατί ξέρεις ότι είμαι καλύτερος, γιατί ξέρεις ότι θα σηκώσεις αυτόν τον τίτλο και δεν θα σου μείνει μετά απολύτως τίποτα. Ο ξάδερφός σου έχει παρατήσει, έχει φύγει. Δεν θα έχεις τίποτα άλλο να κάνεις εδώ πέρα, στο GWA. Καλωσορίζω όλους τους θεατές του Greek Wrestling Association. Είμαι εγώ, ο Γενικός Διευθυντής του GWA και σας καλωσορίζω πίσω στο GWA και τη νέα μας σεζόν. Επειδή βλέπω πως ο Jay και ο Skull αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να συμφωνήσουν στο τι θα κάνουν, με την δυναμική μου επιστροφή θα ανακοινώσω ένα 15-minute Iron Man match για το main event αυτού του επεισοδίου για τον GWA παγκόσμιο τίτλο μεταξύ αυτούς τους δύο παλαιστές. Κύριοι, καλή επιτυχία και θα τα πούμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γι' αυτό. Από ό,τι φαίνεται, Jay Gaz και Skull Rider για ακόμα μια φορά. Είναι κάτι που θες να πεις τώρα που ξέρεις ότι θα με αντιμετωπίζει ακόμα μια φορά για τον τίτλο? ένα τέταρτο με 20 λεπτά δεν είναι το GM και εσύ. Τόσο σου είπα. Ελπίζω να μην μας ξαναπαρατήσεις για 2 χρόνια αφού περάσουν αυτά τα 20 λεπτά και κρατήσω τον τίτλο. Jay, άκουσε με. Αυτά θα είναι τα τελευταία 20 λεπτά που θα είσαι πρωταθλητής. Να διασκεδάσεις. I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and see, so bad. Και όπως καταλάβατε όλοι, δεν έχει σημασία πόσος καιρός θα περάσει, γιατί αυτοί οι δύο θα πάνε για ακόμα μια φορά αντιμέτωποι σε ένα Iron Man match που θα είναι το main event μας για το σημερινό επεισόδιο για τον GWA τίτλο. Το νούμερο ένα τίτλο της εταιρείας που αυτή τη στιγμή, όπως καταλάβατε, τον κρατάει ο Jay, ο οποίος δηλώνει ότι πάντα όποιος και να έρθει, όποιος και να φύγει, με όσους και να τα βάλει, οπουδήποτε, είτε είναι εδώ, είτε είναι στο Nexus, είτε είναι οπουδήποτε, σε οποιαδήποτε πλευρά του πλανήτη, είναι μία σταθερά. Ο Jay θα είναι πάντα πρωταθλητής. Βέβαια τα πράγματα για το Skull δεν ήταν ποτέ εύκολα, ποτέ δεν θα είναι και πόσο μάλλον τώρα. Έχει πολλά να αποδείξει και πρέπει να προετοιμαστεί όσο καλύτερα γίνεται σωματικά και ψυχολογικά για αυτόν τον πόλεμο. Λέω πόλεμο γιατί κάθε φορά που αυτοί οι δύο μπλέκονται είναι ένας πόλεμος με τον οποίο ποτέ δεν ξέρεις ποιος από τους δύο θα φύγει σέρνοντας, νικημένος ή τιμένος δεν έχει να λέει, πάντως θα φύγει 1000 κομμάτια από αυτό το ring, γιατί αυτοί οι δύο πάντα τα αφήνουν όλα εκεί μέσα. Δεν το έχουμε μία, δύο, τρεις, πάρα πολλές φορές το έχουμε δει, παραπάνω από μία φορές, και έχουν δείξει και οι δύο ότι δεν υπάρχει έλεος. Θα φτάσουνε, θα κάνουν το οτιδήποτε. Ας πούμε ο Jay ανέφερε στο Nexus ότι χρησιμοποίησε ένα pipe το οποίο βρέθηκε, φύτεψε, δεν είμαι εγώ κατάλληλος για να κρίνω, και πήρε τη νίκη με όποιον τρόπο. Στο τέλος της ημέρας, Skull, έχω να σου πω ότι σημασία έχει η νίκη. Σημασία έχει τι γράφει το αποτέλεσμα. Και το αποτέλεσμα της ιστορίας, φίλε μου Skull, γράφει ότι ο Jay είναι ακόμα still your GWA champion. Και τώρα έχουμε τον Πάνο Σιφέρνο, ο οποίος έχει να πει και αυτός τα δικά του με τον Skull Rider. Καλώς του. Βεβαίως πάντα. Εσείς ποιο? Ο Πάνος Συμφέρον, καινούριος. Ο πρώην διαιτητής, νομίζω με θυμάσαι. Πού ήσουν, ναι, στην προηγούμενη σεζόν? Τι παίζει με σένα? Είχα δει και ένα ματσάκι με τον Jay Gaz. Πώς επέλεξες παλαιστής από ρέφερι? Ήθελα να αποδείξω λίγο ότι είμαι και καλύτερος από αυτόν. Ναι. Φυσικά κόντρα σε εσάς, το καλύτερο παίκτη του παιχνιδιού αυτό εδώ πέρα, δεν μπορεί να γίνω. Ήθελα να αποδείξω γιατί τόσα χρόνια που είμαι εδώ πέρα, κάθε πέταξα αδέρφια και γενικώς δεν μου φαίνονται. Κατάλαβα, φίλε μου, καλά κάνεις. Θα δώσω μια συμβουλή, ρε φίλε, είναι λίγο ψηλά τα πράγματα εδώ πέρα γενικά, ξέρεις.
Πρέπει ρε φίλε να μην εμπιστεύεσαι πολύ γενικά. Πρέπει να προσέχεις να εμπιστεύεσαι και ακόμα και εμένα. Μιλάω τώρα. Πρέπει να προσέχεις να εμπιστεύεσαι και να έχεις το νου σου. Αυτό είναι. Πήγαινε και έξω και κάνε το καλύτερο μπορεί. Εντάξει, έχουμε το καλύτερο. Και εγώ έχουμε το καλύτερο. Το νου σου, Και τώρα είναι η ώρα του Panos Inferno, ένας πρώην ρέφερι που κάνει τη δική του αρχή ως παλαιστής. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Stopping me breaking barriers, I keep on crushing it till I am done. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Better believe I'll be standing here, there ain't no moon that can outshine the sun. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Second to none. Been gunning it since I was young. I'm standing at the edge now, it's about to go down. I'm gonna take it higher. It's time for me to light it, so they can't deny it. Hey, bring Καλωσορίζω το GWA κοινό. Πολλοί με θυμάστε ως τον Referee. referee. Πολλοί να με θυμάστε κιόλας με το match κόντρα στο GF Gas. Αυτός εκεί πέρα ο προπισμένος άνθρωπος που παρόλο που έχασα, το απέδειξα ότι πιστεύω ότι εγώ είμαι σαν ένας από αυτούς. Ήθελα να σας ανακοινώσω ότι πλέον θα είμαι referee, αλλά θα είμαι ο Inferno. Τι σημαίνει από εδώ και πέρα? Ότι όποιος θέλει να τον προκαλέσει και είμαι δεχτός σε όλες τις προτάσεις. Οπότε την επόμενη εβδομάδα θα δείτε τον Inferno σε δράση. Μάλιστα! Ο Inferno είναι έτοιμος για δράση και για όλα. Την επόμενη εβδομάδα θα μάθουμε περισσότερα βέβαια. Αλλά πολύ ενδιαφέρουσες δηλώσεις. stopping me breaking barriers, I keep on crushing it till I am done. Έχω να πω ότι πολλά πράγματα συμβαίνουν, πολλά πράγματα έχουν αλλάξει, όπως το Open Challenge του Inferno την επόμενη εβδομάδα, το οποίο θα δούμε ποιος θα το απαντήσει. Όπως είπε ο Jay στην αρχή που βγήκε στο show, έχουμε πολλά νέα πρόσωπα, οπότε γιατί να μην δούμε ένα νέο πρόσωπο να απαντάει το challenge του Inferno. Του Inferno για να κάνει και αυτό στο debut του. Βέβαια, ο Inferno πάλεψε ήδη με τον Jay στο Nexus, όπου ο Jay, για να βλέπετε να κρατάει τη ζώνη, λογικό θα θεωρείτε ότι έκανε retain. Και είναι πάρα πολύ σωστό αυτό το οποίο θεωρείτε. Βέβαια, ο Inferno είναι καινούριο στο χώρο και δεν πρέπει να εμπιστεύεται κανέναν. Και Inferno, όντως δεν πρέπει να εμπιστεύεσαι κανέναν. Ούτε το Skull με τόσο διπολική προσωπικότητα και προβληματικό παρελθόν, θα έλεγε κανείς, γενικά με τις σχέσεις του με τα άτομα τα οποία είχε στο roster. Αυτό μπορώ να στο βεβαιώσω εγώ ίσως εν μέρη, αλλά ίσως δεν είμαι και ο καλύτερος για να το κάνω. Inferno, πρόσεχε γενικά, γιατί θα κολυμπήσεις σε πολύ βαθιά νερά. Τόσο βαθιά που θα πρέπει να ξέρεις καλό κολύμπι για να βγεις από εκεί μέσα. Εάν βγεις από εκεί μέσα. Πολλά πράγματα έχουν αλλάξει πλέον στο GWA. Θα το δείτε κι εσείς και εγώ στην πορεία. Πλέον. Αλλά προς το παρόν έχουμε το main event της βραδιάς, το Iron Man match του Jay Gaz με τον Skull για τον τίτλο μία ακόμα φορά. Ο Skull ήθελε ευκαιρία για τον τίτλο και ο Skull την πήρε. Άξιζε? Όχι. Θα είναι το τέλος ή μια ακόμη συνέχεια στο κεφάλαιο αυτής της τεράστιας ιστορίας του Jay με τον Skull? Η αλήθεια είναι πως θα μάθουμε. Μέχρι το τέλος της βραδιάς θα έχουμε μια απάντηση για το αν θα έχουμε καινούριο champion ή ο Jay θα αποδείξει για ακόμα μια φορά ότι είναι ο μεσσίας αυτού του show. Είναι το face of the company. Είναι το άτομο το οποίο είναι τέλειος για αυτόν τον τίτλο. Όποιος θέλει να εξορίσει τον Jay Gaz θα πρέπει να είναι στο 301%. Αρκετά είπαμε. Πάμε στο main event.
gave him poison just for fun. I had one friend, now there's none. I made the devil run. I broke so many bones, but none of them were ever my own. They were an army, I was alone. I broke so many bones. I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and see. So bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me. I watched an empire fall. This is not for you. You don't belong here. Caught in my soul. You caught inside my shadow. My dog is love. Και πάμε τώρα στο μάτς. Ο ρέφερ σηκώνει τη ζώνη για να θυμίσω ότι είναι για τον World Championship match, εννοείται, για τον number one τίτλο, για το μεγαλύτερο τίτλο που έχει να προσφέρει το GWA, και ξεκινάει το match το 15 λεπτό Ironman match εναντίον του Jay Gaz με το Skull Rider. Skull μου, ξέρεις, αυτό δεν θα είναι γρήγορο, δεν θα είναι εύκολο, θα είναι πάρα πολύ επώδυνο, θα είναι πάρα πολύ κοπιαστικό, και ξεκινάνε με λαβές, ξεκινάνε λίγο technical wrestling, μερικά holdings, να πάρει ο ένας λίγο το κολλάι του άλλου. Νομίζω, αν το έχετε παρατηρήσει, είναι μια κλασική αρχή μεταξύ του Jay και του Skull. Πάντα έτσι λίγο ξεκινά, πάει για το pin ο Skull, με συγχωρείτε, ο Jay. Ο Skull θα ήθελε να πάει για το pin, αλλά του γύρισε λίγο boomerang, δεν νομίζω να ήταν και το καλύτερό του. Δεν έχει και πολύ σημασία αυτό. Μόνο αυτό χρειαζόμουν! Και επειδή είμαι τόσο έξυπνος, δεν παρατήρησα ότι ο... Έχουμε all out καταδίωξη τώρα του... Την έπαγε κανονικά! Γεμάτη ο Jay, τον ξαναφέρνει μέσα ο Skull. Ωρε τείχο! Τον πέταξε ο τείχο. Jay, είμαστε στο main event, να στο θυμίσω σε περίπτωση που έχεις χάσει το μυαλό σου. Καλά, αυτό είσαι χαμένο. Συνεχίζουμε. Το πετάει πάνω στον τοίχο, πέφτει κάτω ο Jay, ο Skull έχει το πάνω χέρι μετά την απροσεξία και το πιν, το χαζό πιν αν θέλετε κατά τη γνώμη μου που φάγε από τον Jay, η αλήθεια είναι, και τώρα τον αρχίζει στα μπουκέτα, έχει νευριάσει ήδη, super kick και πάει για το πιν, ο Skull, 1, 2, kick out, ο Jay δεν θα πάθει Skull Rider. Είναι πιο έξυπνος από αυτό, είναι πιο προετοιμασμένος
Και ήδη φάνηκε με το καλημέρα σας που ούτε 2 λεπτά δεν έχουμε, πήρε ήδη το πρώτο pin. Νομίζω το normal match, το ξέρετε, σε 15 λεπτά κερδίζει όποιος έχει κάνει τα περισσότερα pin ή submissions αναλόγως το πρέπει να κάνει στον άλλον ουσιαστικά να κάνει να διασφαλίσει το pin submit αναλόγως. Bulldog από τον Skull Rider, ο οποίος θέλει να πάρει το αίμα του πίσω, πάει για το pin, 1, 2, 2,95 και δεν παίρνεις το pin έτσι, Skull, αγόρι μου. Skull, είναι πάρα πολύ νωρίς, έχεις πολύ χρόνο να το φέρεις στα ίσα τον αγώνα, αλλά είσαι απρόσεκτος. Και ένα μπουκέτο τώρα από το Jay και μια κλωτσιά στο midsection και ένα μπουκέτο πάλι και άλλο και ένα ωραίο κόμπο από το Jay και κάτω Skull. Δυνάμωσε, δυνάμωσε. Πήγαινε στο γυμναστήριο και έκανε gains και έτρωγε σουβλάκια από απέναντι στην παραγωγή με βιταμίνες. Τώρα κάνει ένα ωραίο arm drag τώρα ο Jay, προσπαθεί με ένα ωραίο submission τώρα και να του σπάσει το χέρι και να πάρει το pin, να πάρει κι άλλο πόντο. Αλλά ο Skull το γυρνάει σε pin, 1, 2, 3, το φέρει στα ίσα, Jay έπαθε Skull, stop! Και πάει για το pin, απρόσφυκτος Skull Rider, θα κοστίσει 2 με το καλημέρα. Δεν το χάρηκε ούτε μισό δεύτερο. Ούτε μισό δεύτερο δεν χάρηκε το pin του. Ο Skull και τρώει ένα ξεγυρισμένο stomp. Και εδώ βλέπουμε σε πάνω το stomp. Skull, αφού ζεις ακόμα, κουνιέσαι, αναπνέεις, είσαι μία Outsmart δεν χαρά. μπορείς να με κάνεις ποτέ, το ξέρεις, Δεν γίνεται, είναι αδύνατον. Δεν θυμάσαι τι πολυμήχανος που είμαι, τι σχέδια έχω σχεδιάσει, τι σου έχω κάνει, δεν έχεις ξεχάσει. Τι, Από ό,τι φαίνεται. επειδή είναι νέα σεζόν νομίζω ότι δεν είμαι ο ίδιος Τζεϊγάς. Και πάρε ένα μπουκέτο να το θυμηθείς. Και δεύτερο. Γενικά ο Skull αποδεικνύει για άλλη μια φορά ότι αφήνει τα συναισθήματά του και πάνω στον τοίχο ο Skull Rider και κάτω στο πάτωμα. Αποδεικνύει για άλλη μια φορά. Σκουπίδι. Εντάξει, έτσι δεν θα έλεγα αυτό, αλλά ό,τι σ' αρέσει εσένα. Λοιπόν, όπως έλεγα. Και τώρα με ένα submission. Θα του σπάσει όλα τα δάχτυλα. Θα του σπάσει όλα τα δάχτυλα ο Jay. Και τρώει μια κλωτσιά γι' αυτό στο κεφάλι. Γενικά αυτό που θέλω να πω για το Skull τόση ώρα και δεν με αφήνει ο Jay, γιατί κάνει μονόλογο, μια ζωή αυτό το παιδί, είναι ότι ο Skull δεν μπορεί να κερδίσει τον Jay όταν αυτό είναι πιο σημαντικό. Πάει για αυτόν, το κάνει reverse ο Skull, τρώει ένα super και ξεγυρισμένο και κάτω ο Jay. Να θυμίσει κάποιος στο Skull ότι ο χρόνος τρέχει και είναι ένα pin πίσω από τον Jay. Εγώ απλά να το θυμίσω αυτό, όχι ότι μπορεί να με ακούσει αυτή τη δεδομένη στιγμή αλλά καλό θα ήταν να το έχει στο μυαλό του. Και τώρα ξεκινάει, θα θέλει μάλλον να σηκώσει σε πρώτη φάση τον Jay και το σηκώνει και πάει για finisher ο Skull. Για να δούμε, θα είναι αρκετό να πάει για το pin, 1, 2 και κάτω από τον Jay. Και κάτω από τον Jay στο finishing move του Skull Rider. Και τώρα του ρίχνει μια κλωτσιά και το ρίχνει κάτω μετά από το τσότ στο πόδι. Και τώρα ξεκινάει, ξεκινάει πάλι τα submissions ο Jay, το figure 4 ουσιαστικά. Ο Skull δεν έχει επιλογή, θέλει να κάνει τα power, το παλεύει. Τώρα κάνει ένα transition το οποίο πήγε να κάνει στο figure 8, αλλά το σπάει ο Jay και ένα elbow από τον Skull. Skull, γενικά δεν έχεις
κερδίσει. Ο reverse, ο triangle submission ουσιαστικά από τον Jay πανέξυπνο. Θα κάνει τα και του κάνει extend το χέρι. Παραδίνεσαι άμα κάνει tap out. Άμα κάνει tap out ο Skull είναι ακόμα submission για τον submission ίσον ένα πin ακόμα. Όχι, όχι, πάει για Boston Crab. Πάει για Boston Crab. Παραδίνεσαι Jay, παραδίνεσαι. Πονάει ο Jay, το βλέπετε, πονάει πάρα πολύ. Υποφέρει, προσπαθεί να το γυρίσει. Το γυρίζει όμως ο Skull και φέρνει πίσω ο Skull αντί ο Skull. Και θα βρεθεί στο επόμενο επεισόδιο έτσι πως πάει ο Skull. Γενικά το point του Jay είναι ότι όταν ο Skull το χρειάζεται περισσότερο δεν μπορεί να τον κερδίσει. Δεν μπορεί να τον κερδίσει όταν χρειάζεται περισσότερο. Γιατί πολύ απλά δεν έχει αυτό το καθαρό, κρύο, ψυχρό μυαλό που χρειάζεται σε αυτά τα τύπου μάτς για να κερδίσει τον αγώνα και να το πάει εκεί που θέλει. Αντιθέτως παρασύρεται από τα συναισθήματά του και τον πόνο του. Πάει Young Lock, πάει Young Lock. Έπαθε duelist, με συγχωρείτε, λάθος επεισόδιο ο Jay Guys. Μια ψυχή θα έλεγε, πονάει αυτό Skull. Όχι! Όχι! Πάμε Skull, θα αντέξεις. Και τώρα το κάνει lock-in ακόμα περισσότερο. Προσπαθεί να τον κουράσει, να μην έχει σταθερή βάση ουσιαστικά ο Skull Rider με αυτό το οποίο του κάνει ο Jay Guys. Να μην έχει, αυτό θα τον επηρεάσει σίγουρα αργότερα. Δεν μπορεί να τον αφήσει έτσι. Του έχει κάνει πάρα πολύ damage στα πόδια. Ο Skull χρησιμοποιεί πάρα πολύ τα πόδια του γενικά, όπως κάνει το Skull Kick κτλ. Τώρα γιατί πάει ο Skull, για να δούμε. Σηκώνει το Jay. Και τώρα άλλη μια κλωτσιά στο πόδι. Και κάτω ο Skull Rider. Έλα, πολύ έγκατσε, σήκω. Γιατί πάει τώρα να κάνει Άντε! ο Jay. Κουράστηκα, έλα. Κουράστηκε, φαίνεται. Πολύ κουρασμένο και σήμερα. Δεν θα πάει για το stop, νομίζω δεν έχει πάρει τέτοιο position ο Jay. Κάτι άλλο έχει στο μυαλό του σίγουρα. Όχι, reverse! Reverse! Skull kick! Skull kick από τον Skull! Skull kick! Και πάει driver! Τι βλέπω! Skull πάει για το pin! 2, 3, 2, 2, 2, 2 Skull! 2, 2 Skull! Και ξανά! 1, 2 kick out δεύτερη φορά, αυτή τη φορά όμως από τον Jay και είναι ισοπαλία 2-2. Όποιος πάρει το επόμενο pin με το χρόνο που έχει απομείνει, υποθέτω ότι κερδίζει αυτό το match και κερδίζει τη ζώνη. Για να δούμε, τώρα κάνει ένα submission ο Skull, γυρίζει τους ώμους, τώρα όμως του Skull 1, 2, όχι, γυρίζει του Jay τώρα ο Skull 1, 2 και κάνει kick out το Jay και πάει για αυτό και αυτό μέτρα 1, 2, το και όχι, όχι, όχι Jay. Τώρα είμαι σίγουρος ότι το Jay θα σκέφτεται τι άλλο πρέπει να κάνω, τι άλλο πρέπει να κάνω για να κερδίσω τον Skull χαμημένο Rider. Τι άλλο πρέπει να κάνω. Και τώρα τον αρχίζει τα μπουκέτα γιατί δεν έχει και τι άλλο να κάνει και από τα νεύρα του εννοείται. Έχουμε φτάσει σε πολύ κομβικό σημείο. Και τον πατάει τώρα. Τώρα το σέρνει σαν ένα στακί πατάτες. Μάλλον το πάει για να δούμε. Θα δοκιμάσει, τι θα δοκιμάσει Αυτό είναι κάτι καινούργιο από το Jay, δεν θα πω ότι θυμάμαι να τον έχω ξαναδεί να το κάνει. Πάει για το pin, 1, 2, kick out από το Skull. Jay, έχεις αναβαθμιστεί, δεν μπορώ να πω ψέματα. Skull πρέπει να προσέχεις, γιατί όσο για να σου πει ο Jay προηγουμένως ότι έχει δυναμώσει, πρέπει να προσέχεις, γιατί και ο Jay μαθαίνει, και ο Jay εξελίσσεται, και ο Jay δεν είναι ο ίδιος που ήταν
πριν την αποχή. Είναι πιο αναβαθμισμένος και έχει μάθει ότι η πίεση του champion πάει για... Θέλω να το δω αυτό. Πάει για pedigree, πάει για pedigree, πάει για pedigree, πάει για pedigree. Το κάνει reverse, το κάνει reverse. Το βλέπω Skull, το κάνει reverse. Το κάνει reverse. Close line, impact close line από τον Skull και ο Jay είναι κάτω. Έχουν μείνει περίπου 2,5 λεπτά. Οπότε φαντάζομαι με το pin και το χρόνο που απομένει, όποιος κάνει αυτό το pin. Ναι, καλά. Άμα δω. Με τη δικιά σου κίνηση, Jay. Με τη δικιά σου κίνηση είδα Skull να κάνει stomp πριν το GT6 και του το ανταποδίδει με ένα Rider's Nightmare. Ο Jay και λογικά θα κάνει το pin. Όχι, δεν το παίρνει. Ο Skull κάνει kick out. Τι τραγική ηρωνία αυτή. Ο Skull κάνει stomp. Ο Jay κάνει Rider's Nightmare. Είναι ένα τρομερό sequence of events για τους δύο. Και πάει για το cricket. Αυτό πόνεσα μέχρι και εγώ εδώ που τ' άκουσα. Skull, ζεις καλή χρονιά, θα τα πούμε του χρόνου. Καλή νύχτα Skull. Πάει πάλι, το πιάνει. Το πετάει το πόδι πάνω στη πάρα με τα σίδερα. Super kick. Εννοούσα Skull kick και του δίνει αυτή τρίκερ πάλι. Κι άλλο ένα από το Skull. Είναι 4, είναι κάτω. Ο Jay δεν έχει μείνει πολύ χρόνο Skull. Πρέπει να το εκμεταλλευτείς. Πρέπει να κάνεις κάτι. Τώρα είναι η ώρα σου. Τώρα είναι η στιγμή που πρέπει να κερδίσεις ένα chop από τον Skull. Ω Θεέ μου! Τέλος! Αυτό είναι 1, 2, 3, όχι 2,9 δεν είναι αρκετό. Δεν θα φτάσει αυτό για να δώσει τη νίκη στον Skull Rider, για να έχουμε νέο πρωταθλητή. Δεν είναι αυτό αρκετό. Skull, χρειάζεσαι κάτι παραπάνω. Πρέπει να τα καταφέρεις. Θα τον κάνει choke. Το βλέπω. Το έχει ξανακάνει αυτό. Ο Skull πάει για το choke. Πάει να το πνίξει. Πάει να πάρει τη σοπή. Πάει. Ο Jay βλέπει τις ελπίδες, τα όνειρά του, τον τίτλο του σιγά σιγά να φεύγουνε. Έλα, του λέει. Πρέπει. Του κάνει lock-in και το χέρι για να μην μπορεί να κάνει τελείως choke. Skull, πρέπει να κάνεις πρέπει να κάνεις submission. Παραδίνεσαι, λέει 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος. Ισοπαλία. Νίξες. Όχι. Ισοπαλία, λέει. Είναι νέος. Όχι, δεν έχουμε νέο πρωταθλητή. Ξέρετε, σε περίπτωση ισοπαλίας. Σε περίπτωση ισοπαλίας. Έχουμε στη your GWA Champion Jay γαμημένο Γιάννη. Με αυτή την ισοπαλία παραμένει πρωταθλητής. Με αυτή την ισοπαλία αποδεικνύει στο Skull ότι για ακόμα μια φορά δεν μπορεί να τον κερδίσει. Οπότε αυτό είναι απαραίτητο. Πού πας? Καληνύχτα Skull Rider. Όχι, Και άλλη μια φορά τέλος ο αγώνας. δεν κέρδισε. Πότε σου είπες με ρημάλα, γιατί ισοπαλία. Και άλλη μια φορά δεν Μη ισοπαλία είσαι κέρδισε πρωταθλητής. τον Jay Gall. Πριν ισοπαλία να παίξουμε άλλα 5 λεπτά. Άλλα 5 λεπτά θα δεν είναι να το πάρει τώρα. Δέχεσαι. 5 λεπτά και θα χάσει τη ζώνη Δεν είσαι απευθείας, το λέω εγώ. άξιος Skull. Δέχεσαι. Δεν είσαι άξιος Skull Rider για τον τίτλο. Το δείχνεις σε κάθε ευκαιρία. Ευκαιρία μετά από ευκαιρία και τώρα έχουμε post-match attack από τον Jay, ο οποίος με το δίκιο του θέλει να φύγει, πήρε την ισοπαλία, λέει καλή νύχτα, τέλος, έκανα το retain μου. Όπως είπα, δεν θα πάει Και πουθενά. να, αυτός ο τίτλος. Και τώρα ο Jay φεύγει πανηγυρικά, παίρνοντας τον τίτλο που δικαιωματικά του ανήκει.